Τα σνακ είναι τα καλύτερα. Wow, είναι τόσο cool! Καλώς ήρθατε, δεσποινείς. Θέλω κι εγώ να μπω στο πάρτι. Σταμάτα εκεί! Δεν ταιριάζεις εδώ. Περίμενε. Η θέση σου είναι από εκεί. Το πρόσωπό μου όχι, το πρόσωπό μου. Τι είναι αυτό? Wow, τόσο όμορφο. Έχω μια ιδέα. Ώρα για DIY μακιγιάζ. Wow. Wow, αυτό είναι το στυλ μου. Αυτό το κραγιόν είναι πολύ ανιτόρμο. Θα διορθώσω το χρώμα. Wow, φαίνομαι τόσο όμορφη. Αυτό το τένισμα δεν ταιριάζει. Αυτό ίσως δουλέψει. Τέλειο. Πρέπει να αλλάξω αυτό το ντύσιμο. Γεια σου. Wow, αυτός ο Καρχαρίας είναι χαριτωμένος. Ευχαριστώ, μικρέ Καρχαρία. Ας δούμε τι έχει μέσα. Wow, αυτό το στέμμα φαίνεται μαγικό. Ας το δοκιμάσω. Wow. Αυτό είναι τέλειο για μένα. Από τώρα και στο εξής είμαι Γοργόνα Βρικόλακας. Τι είναι αυτός ο ήχος? Νομίζω ότι έρχεται από την τουαλέτα. Ω Θεέ μου, τι είναι αυτή η μυρωδιά? Μπορείς να το κρατήσεις αυτό για μένα? Τι μόλις συνέβη? Εγώ το είδα πρώτη. Όχι, είναι δικό μου. Τι είναι αυτό? Τι συμβαίνει? Δεν μπορώ να δω τίποτα.
Ευτυχώς ήταν μόνο ένα όνειρο. Ώρα να τεντωθώ και να ετοιμαστώ για το σχολείο. Βράχια. Λέπια ψαριού. Πού είναι τα πόδια μου? Πού είναι τα πόδια μου? Το ξυπνητήρι κοιτά καπνικά, τρομάζοντας τα δύο κορίτσια. Βιάζονται να ετοιμαστούν για να μην αργήσουν στο σχολείο. Τι λαμπερή ουρά γόνας, είναι υπέροχη, αλλά το μπλουζάκι μου δεν ταιριάζει καθόλου. Απλώς κάνω μια κίνηση και μια καινούρια στολή εμφανίζεται σαν διαμαγεία. Είναι τόσο γρήγορα. Ναι, τώρα μοιάζομαι πριγκίπισσα. Ένας θησαυρός μόδας. Πρέπει να δουλέψω γρήγορα πάνω στο σχέδιό μου για να είμαι έτοιμη για τη μεταμόρφωση έκπληξη. Διψάω πολύ. Αυτό το μπουκάλι φαίνεται πολύ ωραίο. Απλώς πρέπει να κόψω το κάτω μέρος του μπουκαλιού. Μετά θα χρησιμοποιήσω θερμότα για να του δώσω σχήμα λουλουδιού. Και έτσι απλά έχω ένα χειροποίητο κολλιέ. Για να δούμε. Wow, τα καινούργια μου μαλλιά είναι τόσο όμορφα. Το τελευταίο βήμα για να δείχνω τέλεια, ώρα για το αγαπημένο μου άρωμα. Έφτιαξα ένα απλό στέμμα με δεματικά καλωδίων. Κόψε λίγο εδώ, σκόντινε λίγο εκεί. Φαντάζομαι τον Τζινού να με σηκώνει σαν πριγκίπισσα και να με στριφογυρίζει. Ώρα να πάω στο σχολείο. Ω, Τζινού! Oh wow, αυτός είναι ο Τζινού. Είναι πραγματικά εδώ. Είναι τόσο όμορφος. Με κοιτάζει. Είμαι τόσο αγχωμένη. Γεια σου, Τζινού. Γεια σου, Ζωή. Έχει περάσει τόσος καιρός που ξέχασα ότι έχεις κι εσύ ουρά. Ω, τι είναι αυτό? Συγγνώμη, πρέπει να φύγω τώρα. Μην ανησυχείς, Τζινού. Είμαι εδώ. Τι ανακούφιση. Ευχαριστώ, Μοίρα. Με έσωσες. Δεν ήταν τίποτα. Τι κάνετε εσείς οι δύο με το αγόρι μου? Μείνετε μακριά του. Έλα, Τζινού, πάμε. Η κατάσταση εδώ γίνεται περίεργη. Ρούμι, περίμενε λίγο. Τι έγινε μόλις τώρα, αγόρι? Ο Τζινχού μου, μάλλον αυτό ήταν για μένα. Γιατί η Ζωή είναι τόσο άδεια μαζί μας? Εσείς οι δύο είστε οι καλύτεροι μου φίλοι. Ας βγάλουμε μια φωτογραφία. Μακάρι να μπορούσα να είμαι και εγώ μαζί. Ω, κοιτάξτε ποιος στέκεται εκεί πέρα. Αφεντικό, θα παίξεις μαζί μου. Τι υπέροχο. Εσύ, κοίτα πως είσαι. Είσαι τόσο παλαιομοδίτικος και ξεπερασμένος. Πήγαινε να παίξεις κάπου αλλού. Είσαι απλώς ένα παλιό παιχνίδι. Κοίτα τον εαυτό σου. Είναι τόσο αστείο. Γιατί μου φέρονται όλοι έτσι. Ίσως πραγματικά να είμαι απλό ένα παλιό παιχνίδι. Γεια, Τρέισι, τι συμβαίνει? Κοίτα, ο Λούκας και οι άλλοι δεν θέλουν πια να παίζουν μαζί μου. Αυτό δεν είναι καθόλου ωραίο. Μην ανησυχείς. Θα σε κάνω να φαίνεσαι ξανά σαν καινούρια. Κάθισε, φίλη μου. Η μεταμόρφωση ξεκινά τώρα. Με όλες αυτές τις γρατζουνιές μπορεί πραγματικά να με φτιάξεις, Ζακ. Εμπιστεύσου με. Αυτό το ειδικό εργαλείο καθαρισμού θα τακτοποιήσει τα πάντα. Έτοιμο. Κοίτα πόσο λία και λαμπερή είσαι τώρα. Κάσιγα. Άφησε έναν επαγγελματία σαν εμένα να το αναλάβει.
Λίγο ρούζ εδώ, μια πινελιά eyeliner εκεί, σχεδόν τέλεια. Wow, δείχνω όπως ακριβώς όταν ήμουν καινούρια. Έχει τόσα πολλά ρούχα. Ας δοκιμάσω αυτό. Αυτό δεν ταιριάζει. Ούτε και εκείνο είναι σωστό. Κάνε ό,τι άτε για να μείνουν όλοι ικανοποιημένοι. Τζακ, βοήθησέ με. Ώρα να χρησιμοποιήσω τη δική μου ξεχωριστή τεχνολογική συσκευή. Μείνε ακίνητη. Σκανάρω τώρα τις διαστάσεις σου. Περίμενε λίγο. Έχω μια τεράστια έκπληξη για σένα. Αυτοκόλλητα με κούκλες. Με μικροσκοπικές εκδοχές. Άσε με να δημιουργήσω μια μοναδική εμφάνιση μόνο για σένα. Πρώτα ένα super cool παντελόνι. Μετά ένα πουκάμισο. Ένα καπέλο. Και τέλος ένα ζευγάρι παπούτσια. Το αριστούργημα ολοκληρώθηκε. Τώρα κάνε στην άκρη όσο ενεργοποιώ τη μαγεία. Wow, αυτό το είναι καταπληκτικό. Δεν μπορώ να πιστέψω στα μάτια μου. Φαίνομαι υπέροχη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Τζακ. Είσαι ο καλύτερος συνεργάτης που μπορούσα να έχω. Να έχεις αυτοπεποίθηση, Ray. Τώρα είσαι το πιο λαμπερό αστέρι στο δωμάτιο. Περιμένετε και θα δείτε. Θα δείξω σε όλους τη νέα Tracy. Είναι... Γεια σας όλοι. Επέστρεψα. Tracy, εσύ είσαι πραγματικά. Δείχνεις καταπληκτική. Θέλεις να παίξεις μαζί μου? Φυσικά. Έλα εδώ, όμορφη Tracy. Όχι, είναι πολύ αργά αφεντικό. Δεν είμαι για εκείνο το παλιό παιχνίδι. Κοίτα τα χάλια σου, Λούκας. Σε απέρριψε. Καλημέρα. Είμαι η Tracy. Το Πάμπλου το κορίτσι. Παραλίγο να αργήσω. Γεια σας όλοι, είμαι η Χελένα. Γεια σου Tracy. Σήμερα είσαι πανέμορφη. Κάντε στην άκρη, κορίτσια. Η Μόλι, το Πάμπλου το κορίτσι, έφτασε. Καλημέρα, δασκάλα. Απροειδοποίητο διαγώνισμα. Όχι. Έχετε 45 λεπτά. Ξεκινήστε τώρα. Απαγορεύεται η αντιγραφή. Η τεχνητή νοημοσύνη θα λύσει τα πάντα για μένα. Όχι, το κινητό μου. Μόλι. Απαγορεύονται τα κινητά κατά τη διάρκεια του διαγωνίσματος. Κοιτάξτε εδώ. Η Daisy έκλεισε προσεκτικά τα σωνάκια της μέσα στα μανίκια. Tracy, αντιγράφεις. Καθόλου, δασκάλα. Εντάξει, αλλά θα σε παρακολουθώ πολύ προσεκτικά. Αφού ξέφυγε, η Tracy έδειξε περήφανα όλες τις κρυψώνες της. Από το κλί των μαλλιών της μέχρι τα παπούτσια και τον γιακά της. Όμως η δασκάλα δεν το έβαζε κάτω και συνέχισε να παρακολουθεί την Tracy πίσω από μια εφημερίδα. Για να δούμε πόσο ακόμα θα το συνεχίσεις αυτό. Γυαλιά την ονχή. Ενεργοποίηση. Τα κατάσχω όλα αυτά. Καμία αντιγραφή στην τάξη μου. Μην τολμήσεις καν να αντιγράψεις την τάξη. Γύρνα στη θέση σου και ολοκλήρωσε το διαγώνισμά σου. Όχι. Τι να γράψω τώρα? Ο χρόνος τελειώνει. Συνεχίστε όλοι να γράφετε. Όχι. Τι να κάνω? Ας δούμε. Ελπίζω να υπάρχει κάτι χρήσιμο στην τσάντα μου. Ένα ψωμάκι. Δεν πεινάω τώρα.
Ένα μυστηριώδες dumpling. Ας δοκιμάσω την τύχη μου. Αχ, δεν ήταν το μαλακό ουράνιο τόξο ψωμάκι. Είναι ένα απόλυτο. Είναι τόσο χαριτωμένο. Σε μία δύσκολη στιγμή, η Χελένα χρησιμοποίησε χαμογελαστά αυτοκόλλητα για να διαλέξει πολλαπλής επιλογής της, ελπίζοντας σε λίγη τύχη. Βοηθήστε με κάποιος. Γιατί εξακολουθείς να προσπαθείς να αντιγράψεις απαντήσεις? Επιστρέφτε όλες σας αμέσως. Εξαιρετικά. Κάθε απάντηση είναι σωστή. Αυτή είναι η ανταμοιβή σας για τη σκληρή δουλειά. Ευχαριστώ, δασκάλα. Κοιτάξτε αυτό. Ελπίζω όλοι να λάμψετε τον απόψινό χορό αποφύτισης. Ω Θεέ μου, γιατί αυτό το δωμάτιο είναι τόσο σκονισμένο? Πώς θα ζήσουμε εδώ μέσα? Άφησέ το σε μένα. Αυτό θα γίνει πολύ γρήγορα. Περίμενε. Τα μαλλιά μου. Έτοιμο. Ωραίο και καθαρό. Κοίτα με. Συγγνώμη, άσε με να το διορθώσω. Είσαι υπερβολικά αβέξια. Καλύτερα. Το δωμάτιο είναι καθαρό τώρα, αλλά ακόμα φαίνεται βαρετό. Ναι, και δεν έχουμε καν κρεβάτια ακόμα. Τότε, ας φτιάξουμε μερικά. Άσε με να αλλάξω τη λειτουργία της ηλεκτρικής σκούβας. Wow, τόσο αφράτο. Wow, τα στρώματα από σύννεφα είναι τόσο μαλακά. Χρειάζεται μόνο λίγο περισσότερο χρώμα. Τέλειο. Ας το κάνουμε πιο διασκευαστικό. Wow, φαίνεται τόσο όμορφο. Τώρα φαίνεται πολύ πιο cool. Ώρα για διακόσμηση. Απλό, αλλά cool. Wow, τα κρεβάτια ταιριάζουν πραγματικά πολύ καλά. Ναι, όχι άσχημα. Πρέπει να διακοσμήσω κι εγώ. Όχι, δεν έμεινε καθόλου χώρος. Θα της το πω αργότερα. Ίσως να το διακοσμήσω μόνη μου. Wow, αυτό φαίνεται πραγματικά πολύ ωραίο. Αυτό είναι εντελώς το δωμάτιό μου τώρα. Wow. Φαίνεται τόσο καλό. Με τίποτα. Και το δικό μου δωμάτιο πρέπει να φαίνεται ωραίο. Πού είναι? Α, να το. Κρέμα σετ. Wow, αυτό φαίνεται τόσο διασκεδαστικό.
Αυτό είναι τόσο διασκεδαστικό. Όχι. Τώρα όλα είναι βρώμικα. Μπορούμε απλώς να το ξαναβάψουμε. Ώρα για σπρέι. Μπλε, ροζ, κίτρινο. Έτοιμο! Αυτό είναι το δωμάτιό μας τώρα. Wow, τώρα φαίνεται τόσο καλό όσο το δικό μου. Wow, επιτέλους τελειώσαμε. Αυτό το δωμάτιο είναι εντελώς το στυλ μας. Από εδώ, αυτή η γωνία φαίνεται η καλύτερη. Εντάξει, ποζάρω τώρα. Φαίνομαι καλά. Γύρε λίγο προς τα αριστερά. Ναι, τέλεια. Φωνάξτε και τον κάμεραμαν μέσα. Ακριβώς, χρειαζόμαστε όλη την ομάδα. Περίμενε. Εγώ είμαι μόνο ο κάμεραμαν. Wow, είναι τόσο όμορφος. Μοιάζει με αληθινό πρίγκιπα του ωκεανού. Ψάχνω την ιδανική νύφη για τον απόψινό βασιλικό χορό. Πρέπει να είμαι εκεί. Μίλα πιο σιγά, είναι σε ρεζίλ. Θα σας δω και τις δύο απόψε στο χορό. Πραγματικά προσκλήθηκα. Ίσως γίνω πριγκίπισσα. Εσύ? Ίσως να κοιταχτείς πρώτα στον καθρέφτη πριν ονειρευτείς ότι θα παντρευτείς τον Diamond. Αυτό το πάρτι είναι για κάποιον τέλειο σαν εμένα. Μήπως πραγματικά δεν είμαι αρκετά όμορφη? Τι, γιατί έχω τόσα πολλά σπυράκια? Δεν γίνεται αυτό. Υποτίθεται ότι είμαι όμορφη. Ένα μπλε κοχύλι, παράξενο. Φαίνεται πως έχει κάτι μέσα. Ας δούμε αν αυτά τα κοχύλια μπορούν να αφαιρέσουν τα σπυράκια. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή για περισσότερα μυστικά ομορφιάς από την Emerald. Wow, πραγματικά λειτουργεί. Το δέρμα μου είναι ξανά λίο. Τι ήταν αυτό? Από εδώ, άλλος θησαυρός. Πρέπει να πάω να τον πάρω. Είμαι τόσο περίεργη να δω τι έχει μέσα. Wow, είναι μαγικό μακιγιάζ. Wow, φαίνομαι ήδη πιο όμορφη. Περίμενε, φοράει μαλλιά στο χρώμα του σμαραγδιού. Ας το δανειστώ για λίγο. Τα πράσινα μαλλιά έχουν αρχίσει να με κουράζουν. Αυτά τα μαργαριτάρια θα με βοηθήσουν. Να αλλάξω το χρώμα των μαλλιών μου. Wow, φαίνεται ακόμα καλύτερο από ό,τι φανταζόμουν. Αυτά είναι τώρα τα δικά μου μαλλιά. Άρα με βοηθούσες. Ευχαριστώ. Αλλά το ντύσιμό μου εξακολουθεί να είναι άσχημο. Παιδιά, κάντε like και κοινοποιήστε για να μεταμορφωθώ. Wow, τα like και κοινοποιήσεις αυξάνονται ήδη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ω Θεέ μου, ο σωτήρας μου είναι εδώ. Από τώρα και στο εξής, να με φωνάζετε Sapphire. Wow, φαίνομαι πανέμορφη. Τι ήταν αυτός ο ήχος? Όχι, τα μαλλιά μου δεν είναι ακόμα τέλεια. Γεια σου, πρίγκιπα Diamond. Γεια σου.
Τι συμβαίνει? Wow, γεια σου, φαίνεσαι όμορφη. Ω, ευχαριστώ, πρίγκιπα. Μπορείτε να μου δώσετε το δαχτυλίδι εδώ ακριβώς. Θα γίνεις η νύφη μου? Φυσικά και θα γίνω. Ευχαριστώ όλους. Ελάτε να χορέψετε μαζί μου. Τραγούδισες καταπληκτικά. Η φωνή σου τώρα μου ανήκει. Δώσε μου πίσω τη φωνή μου. Αυτή η φωνή θα με κάνει πιο δυνατό. Θα πάρω πίσω τη φωνή μου. Είναι πολύ αργά. Κανείς δεν μπορεί να με σταματήσει τώρα. Πού είμαι? Ψάχνεις αυτό? Δώσε μου πίσω τη φωνή μου. Πολέμησέ με. Ας δούμε αν μπορείς να πετάξεις. Αχ, σταμάτα το. Απόλαυσε τη διαδρομή. Πάνω, κάτω, πάνω, κάτω. Σταμάτα επιτέλους. Εντάξει, δοκίμασε αυτό. Α, το χέρι μου. Εντάξει, τέλος τα παιχνίδια. Το θέλεις πίσω? Πιάσε με πρώτα. Σταμάτα εκεί, Τζίνι. Αυτό το δωμάτιο φαίνεται πολύ ύποπτο. Καλώς ήρθες στην επόμενη δοκιμασία, Ρούμι. Δώσε μου πίσω τη φωνή. Ένα μικρό γλίστριμα και θα πέσεις για πάντα. Τόσο γλυκιά φωνή. Φτάνει πια. Το έπιασα. Δεν φοβάμαι. Δώσε το πίσω. Το έπιασα. Αντίο, Τζίνι. Θα τα ξαναπούμε, αλλά όχι σύντομα. Ρούμι. Ω, επέστρεψα. Πρέπει να πάρω πίσω τη φωνή μου. Ρούμι, σταμάτα! Τσινού, επέστρεψες! Επέστρεψες στα αλήθεια. Χάρη σε σένα, Ρούμι. Βρήκαμε ξανά τον εαυτό μας. Το να πηγαίνει σχολείο με ιδιωτικό τζετ είναι το πιο άνετο. Σωστά. Τι μόλις έπεσε κάτω? Εμείς είμαστε. Τι, πραγματικά πετάτε στο σχολείο? Ναι, αυτό είναι φυσιολογικό για εμάς. Σας αρέσει πολύ να ερευνήσετε. Αυτό φαίνεται υπερβολικά φανταχτερό. Τουλάχιστον έχουμε κάτι να δείξουμε. Τα χρώματά σας είναι τόσο βαρετά. Ποιο λες βαρετό? Γεια σας, δασκάλα. Γεια σας, παιδιά. Το σχολείο μας θα διοργανώσει έναν διαγωνισμό φασιονίστα. Κάθε ομάδα θα έχει ένα δωμάτιο σχεδιασμού. Αυτά τα κουμπιά θα σας μεταφέρουν στα δωμάτια σας. Παρακαλώ, επιλέξτε. Επιλέγουμε το ροζ. Επιλέγουμε το μαύρο. Wow! Αυτό το ροζ στυλ μας ταιριάζει τέλεια. Ναι, ναι. Ας διαλέξουμε ρούχα. Ποιο να επιλέξω?
Πιστεύεις ότι μου ταιριάζω? Δεν είσαι καταπληκτική. Το πρώτο βραβείο είναι δικό μας. Φυσικά. Τι είναι αυτό? Έλα γρήγορα εδώ. Υπάρχει μια τρύπα ποντικού. Είναι το δωμάτιο της μαύρης ομάδας. Διαλέγουν ρούχα. Δεν μπορούμε να τους αφήσουμε να κερδίσουν. Έχω μια ιδέα. Τι είναι αυτό? Ναι, Πάμε να πάρουμε το τρόπαιο. πάμε. Όχι. Τα ρούχα μας καταστράφηκαν. Είναι όλα βρώμικα. Τι κάνουμε? Μείνε ήρεμη. Πρέπει να υπάρχει τρόπος. Περίμενε. Έχω μια ιδέα. Μπορώ να σχεδιάσω κάτι. Αλήθεια? Προχώρα, θα σε βοηθήσω. Πρώτο ζευγάρι, παρακαλώ προχωρήστε. Πολύ καλά. 95 βαθμοί. Μόνο 95 βαθμοί. Μην ανησυχείς, μπορούμε ακόμα να κερδίσουμε. Επόμενο ζευγάρι, παρακαλώ, ανεβείτε. Τι συμβαίνει? Wow, η παρουσίαση είναι καταπληκτική. Η μαύρη ομάδα αξίζει 100 βαθμοί. Συγχαρητήρια στη μαύρη ομάδα. Καλησπέρα. Α, παρακαλώ, περάστε μέσα. Είναι η σειρά μου. Σταμάτα εκεί. Η εμφάνισή σου δεν ταιριάζει. Δεν μπορείς να μπεις. Έχω πρόσκληση. Παρακαλώ, αφήστε με να πω. Περάστε. Αυτό είναι τόσο άδικο. Έχω ξεκάθαρα πρόσκληση. Θα σε βοηθήσω να μεταμορφωθείς για το πάρτι. Αλήθεια. Εντάξει, μέσα είμαι. Περίμενε. Τι μέρος είναι αυτό? Αυτό είναι το δωμάτιό μου και εδώ θα σε βοηθήσω να αλλάξεις. Wow! Το δωμάτιό σου είναι καταπληκτικό. Όχι! Το δέρμα μου εξακολουθεί να φαίνεται τόσο άσχημο. Μην ανησυχείς. Θα σε βοηθήσω να το διορθώσεις. Τώρα είναι η σειρά σου. Η μάσκα αράχνης θα κάνει το δέρμα σου καθαρό και λαμπερό.
Το δέρμα μου είναι τόσο απαλό τώρα. Είναι καταπληκτικό. Ώρα να διαλέξεις το μακιγιάζ σου. Wow! Αυτό το στυλ φαίνεται απίστευτο. Θέλω αυτό το στυλ μακιγιάζ. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Εντάξει, τώρα είμαι έτοιμη. Wow! Αυτό φαίνεται υπέροχο. Ωραία, επόμενο βήμα. Ώρα για το πιο σημαντικό μέρος. Να διαλέξουμε ρούχα. Wow! Ξέχνα αυτά τα παλιά ρούχα. Περίμενε! Αλλάζω ρούχα μέσα σε εργαστήριο. Wow! Τόσες πολλές περίεργες συσκευές. Αυτό είναι συναρπαστικό. Ταντά, καλώς ήρθες στο εργαστήριό μου. Γιατί υπάρχει μια τουαλέτα εκεί. Δες το καταπληκτικό μου πείραμα. Τι κάνεις? Ταντά, η τέλεια δημιουργία μου. Wow, καταπληκτικό. Τέλεια. Τώρα είσαι ολοκληρωμένη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, πάμε τώρα πίσω στο πάρτι. Πάμε! Και οι δύο φαίνονται τόσο πανέμορφες και κομψές. Λοιπόν, μπορούμε να πούμε τώρα... Αλλά το πάρτι έχει ήδη τελειώσει. Τι, αποκλείεται. Όχι. Έχασες! Σήμερα φαίνεται τόσο όμορφος. Όχι, τι ντροπή. Είσαι καλά? Ορίστε το βιβλίο σου. Ευχαριστώ. Περίμενε με. Αυτός μόλις μου χαμογέλασε. Νιώθω τόσο διαφορετική από αυτόν. Ακολούθησέ με και θα μοιραστώ χρήσιμα beauty tips. Είναι καλά? Κοίτα με, φαίνομαι απέσια. Νιώθεις στεναχωρημένη? Το πρόσωπό μου... Ώρα για μεταμόρφωση. Wow. Βούτσισε στα δόντια σου. Ορίστε. Αυτό θα κάνει τα δόντια σου να λάμπουν σαν διαμάντια. Wow, είναι τόσο λευκά. Και αυτό το σπυράκι. Έχω λύση. Ένα εδώ και ένα εδώ. Ας ελπίσουμε ότι θα δουλέψει.
Wow, το δέρμα μου είναι τόσο απαλό. Πάμε στο επόμενο βήμα. Όχι, τα μαλλιά μου είναι τόσο ατιμέλιτα. Είναι τόσο σκληρά. Κάνε στην άκρη, το έχω. Wow, τα μαλλιά μου φαίνονται καταπληκτικά. Έχω ακόμα ένα πράγμα για σένα. Wow, λάμπει. Βγάλε αυτά τα γυαλιά. Μετά αυτό. Κλείσε τα μάτια σου, σχεδόν τελείωσα. Τώρα, αυτό. Μου τελείωσε το κραγιόν. Έχω άλλη ιδέα. Δοκίμασε αυτό το φόρεμα. Wow, είναι τέλειο. Νιώθω τόση αυτοπεποίθηση. Η μεταμόρφωση ολοκληρώθηκε. Ποια είναι αυτή? Wow, είναι η Άννα. Φαίνεται τόσο όμορφη σήμερα. Πάμε να παίξουμε μπάσκετ το απόγευμα. Wow. Κάιλ, πού πας? Ω Θεέ μου, έρχεται. Σήμερα φαίνεσαι τόσο όμορφη. Σε ευχαριστώ πολύ. Τι συμβαίνει? Η γη τρέμει εδώ. Τα ξαναβλέπουμε, κορίτσι. Lily, γιατί ήρθες εδώ? Σκοπεύεις να με νικήσεις με το τραγούδι σου? Τι αφελής που είσαι. Όχι, μόλις μου έγραψε τη φωνή. Ακολούθησέ με αν μπορείς. Θα πάρω τη φωνή μου πίσω σίγουρα. Είναι εκεί, πρέπει να την πάρω. Πολύ βαθιά. Πώς θα περάσω? Ποιος είναι εκεί? Δεν με αναγνωρίζεις? Πονάει. Τι συμβαίνει? Δεν βλέπω τίποτα. Καλή τύχη, κορίτσι. Πρέπει να φτάσω στην απέναντι πλευρά. Έλα, μπορώ να το κάνω. Βαθιά ανάσα, περπάτα ίσια. Εύκολο, Έλα, σχεδόν φτάσαμε. Εγώ τα κατάφερα στα λίγια.
Τι? Πού πήγε το μαγικό βάζο? Είσαι εντυπωσιακή, αλλά είναι πολύ αργά. Είσαι τόσο πονηρή, δώσε το πίσω σε μένα. Ποτέ. Αυτό το μέρος φαίνεται τόσο τρομακτικό. Καλώς ήρθες στον κόσμο μου. Δεν θα είναι εύκολο τώρα. Μπα, αυτό δεν μπορεί να είναι. Μην ενθουσιάζεσαι πολύ, Ρούμι. Πρέπει να βρω έναν άλλο τρόπο. Δες τη δύναμη της μουσικής. Αυτός ο θόρυβος είναι τόσο εκνευριστικός. Δεν τελείωσε ακόμα. Περίμενε να δεις, Ρούμι. Τέλος, το πήρα πίσω. Τι συμβαίνει? Τόσο εκπληκτικό. Νιώθω τη δύναμη μέσα. Αυτό το outfit φαίνεται καταπληκτικό. Και η φωνή μου? Ας κάνουμε έναν έλεγχο φωνής μαζί. Πάμε να μπούμε μέσα. Ο έλεγχος ουράς ολοκληρώθηκε. Παρακαλώ περάστε μέσα, κυρίες. Wow! Είναι η σειρά μας τώρα. Πάμε, Ρούμι. Περιμένετε, εσείς οι δύο δεν μπορείτε να μπείτε μέσα. Μόνο οι γοργόνες επιτρέπεται να μπουν μέσα. Α, δεν μπορούμε να μπούμε. Τι απογοήτευση. Νιώθω άσχημα για εσάς τα κορίτσια. Γεια σας, κορίτσια. Θα σας βοηθήσω να γίνετε γοργόνες για να μπορέσετε να συμμετάσχετε στο πάρτι. Αλήθεια, αυτό είναι υπέροχο. Τότε ας ξεκινήσουμε. Πού βρισκόμαστε τώρα? Λοιπόν, πρώτα αφαιρέστε το μακιγιάζ. Wow! Wow, υπάρχει τόσο πολύ μακιγιάζ εδώ. Wow! Τόσα πολλά προϊόντα μακιγιάζ. Σύμφωνα με τον οδηγό, πρέπει πρώτα να καθαρίσουμε το υπάρχον μακιγιάζ μας. Ο δικός μου τρόπος είναι πολύ πιο γρήγορος. Τέλειωσα. Ώρα για μακιγιάζ. Ας ξεκινήσουμε. Wow, Μύρα, δείχνεις τόσο όμορφη. Πολύ όμορφη. Αλλά πώς θα αλλάξουμε ρούχα? Εγώ δεν ξέρω, ούτε εγώ. Τι είναι αυτό? Wow, μεταφερθήκαμε στην αίθουσα αντισήματος. Θεέ μου, υπάρχουν τόσα πολλά ρούχα εδώ. Είναι καταπληκτικό, Ρούμι. Τίποτα δεν μας ταιριάζει πραγματικά. Από πού έρχεται αυτό το φως?
Δείχνεις τόσο στυλάτη, Ρούμι. Και εσύ δείχνεις πανέμορφη, Μοίρα. Wow, εσείς οι δύο δείχνετε πολύ πιο όμορφες τώρα. Αλήθεια. Λοιπόν, ανάμεσα σε μένα και τη Μοίρα, ποια είναι πιο όμορφη? Ναι, πείτε μας ειλικρινά. Όλοι, βοηθήστε με, για φαίνεται πιο όμορφη. Αφήστε μας να μπούμε! Όχι, φύγετε από εδώ. Είμαι σε πλήρη υπηρεσία φρούρησης. Από πού ήρθε αυτός ο αέρας? Γεια! Είμαι η Μοίρα. Για να περάσετε αυτή την πύλη, πρέπει να είστε K-pop κυνηγοί δαιμόνων. Δεν με πιστεύετε? Πάρτε αυτό. Θα σας δείξω τι μπορώ να κάνω με κλειστά μάτια. Πάρτε αυτό το πιάτο με μήλα. Γιατί? Πέταξέ το στον αέρα. Εντάξει! Καλά, μπορείς να μπεις. Ευχαριστώ. Εντάξει, ας μεταμφιεστούμε. Γεια. Είμαι η Μοίρα. Μία K-pop κυνηγός δαιμόνων. Κοιτάξτε αυτό. Πρόσεχε, θα σπάσεις κάτι. Καλά, εδώ. Έξω! Δεν επιτρέπονται ψεύτικοι. Φαίνεται ότι εδώ κατεβαίνει. Γεια σε όλους. Είμαι η Ρούμι. Ω Θεέ μου, είναι η Ρούμι! Περίμενε, τι έχω στο κεφάλι μου. Μαλλιά σαν ράμεν, κάπως σου πάνε. Γεια, είμαι η Ρούμι από τους Handtricks. Μπορώ να μπω? Αυτά είναι ανοησίες. Απόδειξέ το. Εντάξει, εντάξει, φτάνει. Μπορείς να πεις. Έλα, πάμε. Χαλάρωσε. Έγινε. Γεια. Ποια είσαι? Αυτό το μέρος είναι μόνο για K-pop κυνηγούς δαιμόνων. Λοιπόν, είμαι εγώ. Γρήγορα. Με λένε Σούσι, ενώ Ρούμι. Ρούμι. Τραγούδα και σπάσε αυτό το γυαλί. Εύκολο. Όχι, πού είσαι? Εδώ, άνοιξε το στόμα σου. Αυτή η φωνή είναι δυνατή. Σταμάτα! Γεια σου φίλε, θα το πάρω αυτό. Ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σου για τη συναυλία. Τώρα αντίο. Τα παρατάω. Δεν μπορούμε να ξεγελάσουμε κανέναν. Πάμε σπίτι. Wow, αυτό το κολλιέ λάμπει τόσο πολύ. Αναρωτιέμαι πώς θα είναι η μεταμόρφωσή μου. Καλώς ήρθατε στον διαγωνισμό Makeover. Ποιος θα έχει την πιο εντυπωσιακή μεταμόρφωση σήμερα? Έχουμε μία υπερλαμπερή διαγωνιζόμενη.
και μία διαγωνιζόμενη γεμάτη αποφασιστικότητα. Παρακαλώ, κατευθυνθείτε στους σταθμούς μεταμόρφωσής σας. Α, αυτό είναι σίγουρα το μέρος μου. Αυτό το μέρος μου φαίνεται κάπως γνωστό. Μεταμόρφωση με χαρτόνι. Σοβαρά. Χαρτόνι ή χρυσός, δεν έχει σημασία, αρκεί να προσπαθήσουμε. Ώρα για μαγιάζ. Ναι, Δεσποινής. Να είσαι απαλή, εντάξει. Το σημερινό look είναι πολυτελές ουράνιο τόξο κοντούρ. Λίγο εδώ, λίγο εκεί, τέλεια. Γιατί το πρόσωπό μου μοιάζει με ουράνιο τόξο? Χαλάρωσε, το σβήσιμο είναι μαγεία. Wow, αυτό είναι καταπληκτικό. Είσαι πάντα τέλεια, Δεσποινής. Το κραγιόν είναι η ψυχή του look. Βάλ' το. Τέλειο. Ας δούμε αν υπάρχει κάτι που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Wow, αυτό είναι σκονισμένο. Αυτό φαίνεται κάπως ωραίο. Wow, κοίτα, στιγμιαίο smoky eyes. Ένα τριαντάφυλλο. Φυσικό κραγιόν. Wow, αυτό είναι όντως πολύ ωραίο. Δημιουργικό. Βιάσου, φέρε μου ένα φανταχτερό καινούριο ντύσιμο. Ναι, κυρία. Ορίστε το νέο σας ντύσιμο. Wow, είναι πανέμορφο. Wow, αυτό ταιριάζει απόλυτα στο επίπεδό μου. Το στέμμα σας, κυρία. Αυτό είναι τέλειο. Εντάξει, θα πάω πρώτη. Είναι στα αλήθεια μόνο αυτό που έχω. Τι είναι αυτό? Τώρα δείχνω καταπληκτική. Λίγο ακόμα στυλ. Είμαι έτοιμη να πάω. Ποιος θα μπορούσε να με ξεπεράσει? Καταπληκτικό. Τόσο κομψό. Γεια σας όλοι. Wow, αυτό είναι εντυπωσιακό. Σου αξίζει αυτό το στέμμα. Wow, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι τόσο όμορφο, το λατρεύω. Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό. Περίμενε. Το αξίζεις πραγματικά. Ευχαριστώ, θα το κρατήσω σαν θησαυρό.